Σκηνές σαν από την ελλαδική κρίση, αλλά στην διπλανή γειτονιά πλέον. Εκατοντάδες χάποροι συγκεντρώνονται κάθε μεσημέρι στη Μητρόπολη Λεμεσού, κυριολεκτικά για ένα πιάτο φαΐ. Σήμερα το συσίδιο της Μητρόπολης ετοίμασαν και σέρβιραν μαθητές της σχολής Πασκάλ. Η Μητρόπολη ανταποκρίθηκε και στην έκκληση σχολείων και ετοιμάζει καθημερινά σάντουιτς για άπορους μαθητές. Πριν έρθει το μεσημέρι και αρχίσει το σερβίρισμα, άποροι άνθρωποι κάθε ηλικίας περιμένουν στην αυλή και την τραπεζαρία της Μητρόπολης ένα πιάτο φαΐ. Μια νεαρή μητέρα χρειάζεται να περπατά μία μισή ώρα κάθε μέρα, σπρώχνοντας το καροτσάκι με το βρέφος της. Γι' αυτό το πιάτο το φαΐ. Σήμερα μπορούμε να πούμε ότι έχουμε περίπου 300 άτομα την ημέρα, τα οποία λαμβάνουν φαγητό δωρεάν από τη Μητρόπολη. Όταν αρχίσαμε αυτή την προσπάθεια, πριν 7 χρόνια είχαμε 40-50 άτομα. Το συσίτιο σήμερα είχε αλλιώτικη γεύση, γιατί φτιάχτηκε από τα χέρια παιδιών, μαθητών της σχολής Πασκάλ, που έφεραν μαζί τους τα υλικά, μπήκαν από το πρωί στην κουζίνα και μαγείρεψαν, έκοψαν σαλάτες, ψωμί και ετοίμασαν τους δίσκους. Είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι που βοηθήσαμε και εμείς, ελπίζουμε να γίνουν πιο συχνές οι επισκέψεις μας. Ήταν πολύ εύκολο, συνεργαστήκαμε όλοι μαζί και προσπαθήσαμε να κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούσαμε. Νιώθω μεγάλη χαρά που ήρθαμε σήμερα εδώ για να μαγειρέψουμε ειδικά για τα παιδιά που είναι φτωχά, τα άπορα. Ελπίζουμε να το ευχαριστηθούν τα παιδιά. Εμείς ακόμα με όλη μας την αγάπη και όλη μας τη χαρά. Κάποιοι έτρωγαν εκεί, άλλοι γέμιζαν δοχεία να τα πάρουν σε αυτούς που τους περίμεναν στο σπίτι, ενώ μερίδες φαγητού μεταφέρονται από εθελοντές σε ανήμπορα άτομα κάθε μέρα. Και επειδή η οικονομική κρίση δεν κάνει διακρίσεις, η Μητρόπολη ανταποκρίθηκε και στην έκκληση σχολείων. Μας ανέφεραν ότι υπάρχουν παιδιά που δεν μπορούν να αγοράσουν το καθημερινό του σάντουιτς και το χυμό, και έτσι ανέλαβε η Μητρόπολη και αυτή τη στιγμή, εκτός του γεύματος των 300 ατόμων, 470 σάντουιτς και χυμούς κάθε πρωί που φεύγουν για τα σχολεία μας. Το συσίτιο γίνεται σε συνεργασία με τις κρατικές υπηρεσίες, ώστε να προσφέρεται σε αυτούς που το έχουν πραγματικά ανάγκη.